Νηστίσιμοι λουκουμάδες χωρίς τηγάνι. Αυτό το βίντεο αποδεικνύει ότι οι λουκουμάδες δεν χρειάζονται τηγάνι για να γίνουν αφράτη και λαχταριστοί και το καλύτερο είναι 100% νηστίσιμοι. Χωρίς αυγά, χωρίς γαλακτοκομικά και χωρίς προσθήκη λαδιού. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το Κοτέτσι και η Λίζα. Και τι θα σας δείξω σήμερα? Νηστίσιμους λουκουμάδες, χωρίς αυγά, χωρίς βούτυρο και λάδια, ψημένοι στο φούρνο. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τι ακριβώς θα χρειαστούμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 250 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 200 ml χλιαρό νερό, ένα κουτάλι της σούπας ζάχαρη, ξύσμα από ένα ακέρωτο πορτοκάλι, μία πρέζα αλάτι, ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα και ένα φακελάκι ξηρή μαγιά. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και ξεκινάμε τη διαδικασία να φτιάξουμε το ζυμάρι μας. Σε ένα μεγαλύτερο μπολ βάζω 200 ml χλιαρό νερό, ρίχνω ένα κουτάλι της σούπας ζάχαρη, ανακατεύω λιγάκι και μαζί με αυτά ρίχνω ένα φακελάκι ξηρή μαγιά. Ανακατεύω να διαλυθεί η ζάχαρη και η μαγιά και αρχίζω και βάζω το αλεύρι. Μετά από τη δεύτερη δόση αλεύρι που βάλαμε, βάζω ξύσμα πορτοκάλι μέσα, την κανέλα και μία πρέζα αλατάκι. Ανακατεύω. Και προσθέτω το υπόλοιπο αλεύρι. Πρέπει να φτιάξουμε μαλακό μείγμα, ζυμάρι δηλαδή. Βγάζω το ανακατευτήρι και λιγάκι θα το δουλέψω με χέρι, λιγάκι όμως. Δεν πρέπει να βάλουμε παραπάνω αλεύρι, πρέπει να είναι, να κολλάει λιγάκι ελαφρώς. Έτσι όπως την ανακατέψαμε, κλείνω με μία μεμβράνη, σκεπάζω με πετσέτα και αφήνω για μία ώρα σε ζεστό μέρος να φουσκώσει το ζυμάρι μας. Και ανάβουμε το φούρνο στους 180 βαθμούς να προθερμαίνεται στις αντιστάσεις. Πέρασε μία ώρα, το ζυμάρι μας έχει φουσκώσει. Βλέπετε ότι είναι μαλακό και κολλάει στα χέρια. Γι' αυτό έβαλα γάντια για να μην τα πλύνω συνέχεια. Και τι κάνουμε τώρα? Έχω βρέξει τα χέρια μου με νερό. Παίρνω μία μικρή ποσότητα και κάνω ένα μπαλάκι. Το βάζω σε μία λαμαρίνα που έχω σκεπάσει με ένα αντικολλητικό χαρτί. Παίρνουμε μια μικρή ποσότητα. Μια μικρή ποσότητα, μπαλάκι και το βάζω στη λαμαρίνα.
Βλέπετε ότι δεν χρειαζόμαστε ούτε το λάδι, τίποτα. Αν βλέπετε ότι αρχίζει και κολλάει, πάλι βρέχετε ελαφρώς στα χέρια, αλλά να μην στάζει το νερό, να είναι απλά νοπά. Με το μάτι, τα μπαλάκια. Στη μύτη του κουταλιού της σούπας. Απίστευτο άρωμα έχει τώρα το ζυμάρι, κανέλα και ξύσμα από πορτοκάλι. Μας δίνουν ένα φανταστικό συνδυασμό. Σε απόσταση, γιατί θα φουσκώσουν λιγάκι. Και από 250 γραμμάρια αλεύρι μας βγήκανε 35 λουκουμάδες. Το σκεπάζω και αφήνω για 1/4 να ξεκουραστούν πριν το βάλω στο φούρνο. Έχει περάσει 1/4, τα ξεσκεπάζουμε. Έχουν ελαφρώς φουσκώσει και συνεχίζουμε. Βάζουμε στο φούρνο. Ένα 1/4 με 18 λεπτά. Και καλή μας επιτυχία. Πέρασε ο χρόνος μας και βγάζουμε τις λουκουμάδες μας. Ελάτε να δούμε, έχουν ψηθεί. Και για να μαλακώσουν λιγάκι, θα το σκεπάσουμε για 5 λεπτά με μία πετσέτα. Και συνεχίζουμε. Πέρασαν 5 λεπτά. Έχουν μαλακώσει λιγάκι και τώρα τα μεταφέρουμε σε μία πιατέλα. Αφού τα έχουμε μεταφέρει στη πιατέλα, το πυρυχύνουμε με μέλι. Και τώρα θέλω να σας δείξω πώς είναι μέσα. Βλέπετε. Δεν έχουν να ζηλέψουν τίποτα από τις λουκουμάδες που τους τηγανίζουμε. Και το δοκιμάζω. Καταπληκτικό. Και εννοείται, Αλμπίνα, επειδή έφτιαξες το αριστούργημα για άλλη μια φορά, κόλλα 5 και έβγες σου, μπράβο σου και πάμε να μιλήσουμε λίγο. Και τι σας έφτιαξα, για πείτε μου σας παρακαλώ, πήγε καθόλου το μυαλό σας ότι μπορεί να γίνει και έτσι, χωρίς καθόλου λάδι, χωρίς τηγάνισμα, χωρίς τα αυγά, χωρίς τα γαλακτοκομικά, κάναμε πολύ αξιοπρεπέστατους νηστίσιμους λουκουμάδες. Συγγνώμη δηλαδή, να φάω κι άλλο ένα.
Καταπληκτικό. Ένα ζυμαράκι απλό, με 250 γραμμάρια αλεύρι, 200 νερό και ένα φακελάκι μαλλιά ξηρή. Λοιπόν, το πιο ακριβό εδώ είναι το μέλι. Αλλά μπορείτε να αντικαταστήσετε το μέλι με πετιμέζι επίσης. Επίσης θα σας βγει πάρα πολύ καλό. Εντάξει, δεν το συγκρίνουμε με τους τηγανιτούς λουκουμάδες, εντάξει, μην τρελαθούμε, να μην λέμε ό,τι θέλουμε, έτσι. Και μόνο που είναι τηγανιτά και μόνο που... εντάξει, τα ίδια υλικά είναι ουσιαστικά για το ζυμάρι, είναι ίδια υλικά. Ο τρόπος που το φτιάξαμε, δηλαδή το ψήσαμε, είναι διαφορετικός. Δηλαδή από τηγανιτό πήγαμε στο ψητό. Και στο ψητό το ζυμάρι δεν είναι το ίδιο, δεν φουσκώνει το ίδιο, ζυμάρι είναι το ίδιο, δεν φουσκώνει το ίδιο, γι' αυτό και τέτοιο αποτέλεσμα. Καταρχήν το χρώμα τους είναι πολύ πιο χλωμή, να το πω έτσι, από τους τηγανιτούς, που είναι έτσι πολύ λαχταριστοί και τα λοιπά, αλλά, συγγνώμη, για την νηστεία είναι κάτι το οποίο πρέπει να είναι λιτό, χωρίς υπερβολικά υλικά, για να μπορέσουμε να αντέξουμε την Σαρακοστή. Συνιστώ, δεν θα το φτιάχνετε κάθε μέρα, θα φτιάξετε όταν επιτρέπετε και 1-2 φορές το πολύ. Αν έχετε παιδάκια και τα συνηθίζετε τα παιδιά, τα μαθαίνετε να νηστεύουν από τώρα, είναι μια καλή εναλλακτική. Και για μας. Λοιπόν, διαδικασία γρήγορη, υλικά ελάχιστα. Αν θα το φτιάξετε, μη παραλείψετε παρακαλώ ούτε το ξύσμα από πορτοκάλι, γιατί δίνει απίστευτο άρωμα, ούτε την κανέλα μέσα. Αν σας αρέσει κανέλα πάνω στους λαχανοδρομάδες, έτσι, πάνω από τις λουκουμάδες, τότε δεν θα βάλετε μέσα, θα βάλετε μετά τη σκόνη από πάνω όταν θα το σερβίρετε. Το ίδιο κάνει. Αλλά το ξύσμα πορτοκαλιού παρακαλώ να το βάλετε μέσα. Λοιπόν, είδατε ότι δεν είχα βάλει ούτε καν. Δηλαδή και όταν τα έπαιρνα έτοιμο ζυμάρι για να το ετοιμάσω στη λαμαρίνα για να το ψήσω, ούτε τότε έβαλα λάδι στα χέρια, έβαλα τα χάντια και καλό είναι να βάλετε χάντια ή αν μπορείτε να το κάνετε και με κουτάλι, λίγο βρεγμένο κουτάλι, να κάνετε μπαλάκια και τέτοια και να τα βάλετε με το ίδιο τρόπο και χωρίς πρόσθετη ζάχαρη. Χωρίς πρόσθετο λάδι. Και αυτό που θα κάνετε, αφού θα τα σχηματίσετε, θα το βάλετε σε μία λαμαρίνα με αντικολλητικό χαρτί, θα αφήσετε 1/4 20 λεπτά σκεπασμένα για να ξεκουραστούν, για να φουσκώσουν τη δεύτερη φορά. Το κάνει πιο αφράτα, ας πούμε. Δεν κάνει, επειδή δουλέψαμε λίγο το ζυμάρι, θέλει ξεκούραση, θέλει χαλάρωμα που λέμε. Λοιπόν, και μετά το βάζετε στο φούρνο. Εν τέλει μου χρειάστηκε, ενώ έβαλα 15 λεπτά στην αρχή, τελικά στα 15 λεπτά κοίταξα και δεν είχαν πάρει αρκετό χρώμα, ενώ είχαν φουσκώσει, δεν είχαν πάρει χρώμα, έβαλα άλλα 5 λεπτά. Συνεπώς, 20 λεπτά στο φούρνο. Μετά βγάζοντας από το φούρνο, επειδή αυτά κάνουν μία κρούστα από πάνω, είναι ένα ψωμάκι ουσιαστικά, έτσι. Λοιπόν, κάνουν μία κρούστα από πάνω λιγάκι πιο σκληρή, για να μαλακώσουν αυτά και να γίνουν πιο, δηλαδή, πιο μαλακά, για να μαλακώσουν, για να γίνουν μαλακά. Τέλεια. Θα σκεπάσετε με μία πετσέτα από πάνω για 5 λεπτά, μαλακώνουν λίγο και μετά
το βάζετε σε μία πιατέλα και από πάνω το μέλι ή το πετιμέζι αν σας αρέσει. Λοιπόν, καταπληκτικά. Δεν ξέρω, εγώ ουσιαστικά τώρα θα φτιάξω και καφέ και με καφέ θα φάω μερικά κομματάκια, σούπερ. Λοιπόν, και με το τσάι είναι ό,τι πρέπει. Δηλαδή χωρίς τύψεις, χωρίς τίποτα. Τρώτε και εντάξει, όταν λέμε νηστεία δεν σημαίνει ότι εφόσον δεν έχει λάδι, εφόσον δεν έχει τίποτα από αυτά τα ζωικά λίπη, πρέπει να είναι και το σε ποσότητα πρέπει να είναι λιτό, δηλαδή όχι για χόρταση, έτσι για να μας φύγει ας πούμε ο ζευδάς που λέμε και θα φάτε 3-4 κομμάτια, πόσο, δεν είναι πασατέμπος. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι δεν έχω να προσθέσω στο συγκεκριμένο τίποτα. Τώρα, αν δεν νηστεύετε λάδι, έτσι, μπορείτε το ίδιο ζυμάρι να το τηγανίσετε. Εγώ σας έδειξα μία λύση, μία εκδοχή, η οποία είναι καθαρά νηστίσιμη, που δεν εμπεριέχει τίποτα απολύτως, έτσι. Πάλι σας λέω, αν νηστεύετε και το μέλι, βάζετε το πετιμέζι. Αν δεν θέλετε να βάλετε ούτε το πετιμέζι ούτε το μέλι, μέσα στο ζυμάρι θα βάλετε αντί για ένα κουτάλι της σούπα ζάχαρη, θα βάλετε λίγο παραπάνω για να γλυκίζουν λιγάκι παραπάνω. Αλλά δεν νομίζω να χρειάζεται. Λοιπόν, μετά, τις αναλογίες που σας έχω δώσει με 250 γραμμάρια αλεύρι και 200 ml νερό, βγήκαν 35 μπουκίτσες. Έτσι. Λοιπόν, εσείς αν θέλετε να κάνετε, αν έχετε μεγαλύτερη οικογένεια, διπλασιάστε τη δόση, δηλαδή μισό κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 400 γραμμάρια, ούτω καθεξής. Δηλαδή διπλασιάζετε όλα αυτά τα υλικά που σας έδωσα στην αρχή. Και φτιάχνετε για την οικογένειά σας είτε στο φούρνο όπως σας αρέσει, είτε το τηγανίζετε αν δεν νηστεύετε το λάδι. Ηλιέλαιο. Γιατί σε ηλιέλαιο θα το τηγανίσουμε. Τώρα για το ελαιόλαδο θα είναι βαρύ. Λοιπόν, αυτά. Δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω. Η Λίζα μου έκανε σήμερα ζημιά, ναι, με κοιτάει, δεν την παίρνω στα χέρια γιατί είναι τιμωρία, γιατί είχα αφήσει κάτι γλυκά σε ένα κουτάκι, τα οποία αγόρασα εχθές σε μία καφετέρια, σε ένα καφέ που παίρνω τέλος πάντων όχι στο Coffee Berry, το άλλο πώς λέγεται, Coffeeland. Λοιπόν, και πήγαινα στο οδείο και ήθελα λιγάκι με το καφέ ένα γλυκό και πήρα μια βλακεία. Θεωρώ ότι είναι βλακεία γιατί δεν είχε καθόλου. Καταρχήν ήταν γάλακτο σοκολάτα, την οποία εγώ γάλακτο σοκολάτα στο στόμα δεν βάζω, δεν μου αρέσει καθόλου. Και εκτός των άλλων, από πότε ήταν αυτό εκεί, δεν ξέρω, δεν το γνωρίζω. Τέλος πάντων, αλλά λέω, οκ, εντάξει, θα το φάω με λίγο, ξέρω εγώ, 2-3 μπουκές, θα τα φάω στο καφέ το μεσημεριανό. Και το άνοιξα, σας λέω, όπως σας είπα, μία δαγκονιά, ήπια λίγο καφέ, λέω, όχι, αυτό δεν είναι για μένα, καθάρισα ένα πορτοκάλι και έφαγα το μισό πορτοκάλι με τον καφέ. Πολύ ωραίο πορτοκάλι. Λοιπόν, και το άφησα πάνω στο τραπέζι και μάλιστα τώρα έχω το φλιτζάνι του καφέ μαζί με το μισό πορτοκάλι, περιμένει στις 4 η ώρα που έχω το δεύτερο καφέ. Λοιπόν, και άφησα αυτό το σκολατάκι να το πεις, μπισκοτάκι να το πεις, δεν ξέρω, το άφησα. Και επειδή ξέρω ότι αυτή κλέβει, είναι πολύ, μην το κοιτάτε χαχαχούχα, ότι είναι κοτσάκι το καλό και τέτοια. Κλέβει, ξέρεις πως κλέβει, άστα. Λοιπόν, και έβαλα λίγο στη μέση του τραπεζιού. Δηλαδή δεν φαινόταν εμένα, ας πούμε, εγώ νόμιζα ότι δεν θα φτάσει σε εκείνο το σημείο που το έχω βάλει. Και πάω εγώ, βγήκα στη βεράντα και έρχομαι και το έχει φάει όλο. Και γι' αυτό
Δεν είναι καλό κορίτσι σήμερα. Ναι, μην κουνάς την ουρά. Λοιπόν, δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Φτιάξτε τον, γράψτε μου αν την ξέρετε τη συνταγή ή αν μάθετε από μένα. Κάποιος σίγουρα θα το έχει μάθει από μένα, γιατί εντάξει, δεν είναι πολύ συνηθισμένη. Ωστόσο, το ζυμάρι προφανώς το ξέρετε. Λοιπόν, γράψτε μου στα σχόλια αν σας φάνηκε χρήσιμο, αν το φτιάξετε, αν σας άρεσε η γεύση. Εμένα προσωπικά η γεύση μ' άρεσε. Βέβαια η υφή του δεν είναι ίδια με τις λουκουμάδες που τους γνωρίζουμε. Μην περιμένετε κάτι τέτοιο. Ούτε με τις τηγανίτες είναι κάτι, έχει κοινό και τέτοια. Είναι μπουκίτσες οι οποίες είναι από ένα ζυμάρι με μαγιά. Λοιπόν, αυτά σας έδωσα σαν εναλλακτική λύση. Και πού ήμασταν άλλο? Στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του και τη Λίζα. Έλα, ανέβα γιατί θα σκάσεις. Δεν θα στο δώσω. Λοιπόν, και σας αποχαιρετάμε. Την αγάπη μας. Γεια σας. Γεια σας και από εδώ. Όταν είμαι εγώ από εδώ, τι σας δείχνω? Δείχνω ότι κάτι έχω αγοράσει. Και πολύ σωστά έχετε καταλάβει. Λοιπόν, εδώ είναι από παρουσίαση. Πολύ χρήσιμο, το ήθελα πάρα πολύ καιρό και όλο σκεφτόμουν, όχι, δεν θα το πάρω. Λοιπόν, και τι το χρειάζεσαι, τόσο χρόνια το κάνεις και χωρίς αυτό, είναι ας πούμε καπρίτσιο, το θέλεις γιατί είσαι... Λοιπόν, αλλά είπα, άντε μωρέ τώρα μια φορά, μια ζωή την έχουμε και αν δεν την γλεντήσουμε, τι θα κατάλαβα και τι σιγά, τι είναι, Mercedes αγόρασα. Τι θα καταλάβουμε, τι θα καζαντήσουμε, τι θα καταλάβουμε, τι θα καζαντήσουμε. Thank you, ευχαριστούμε, λέει. Πολύ ελληνικότατο, thank you. Πρώτα πρέπει να γράψουν ευχαριστούμε και μετά το thank you. Τι είμαστε? Μάλιστα. Εδώ είναι το μπουιουρντί. Λοιπόν. Ταντάν, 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 ταντάν. Και τι είναι αυτό που έχεις πάρει, Αλμπίνα? Τι είναι αυτό που έχεις πάρει, Αλμπίνα? Τώρα περίμενα να το ανοίξουμε. Να το ανοίξουμε. Λοιπόν. Σας λέω, τουλάχιστον 2 χρόνια το σκέφτομαι. Αν όχι παραπάνω. Και λέω, αν είναι να το πάρω, κάποια στιγμή θα το πάρω. Και ήρθε η στιγμή που το πήρα. Γιατί το σκεφτόμουν τόσο πολύ, γιατί δεν είναι φτηνό. Εντάξει. Λοιπόν, βγάζω το κουτάκι και είναι αυτό εδώ. Σας το δείχνω στην αρχή. Είναι ο κόφτης των ζερζαβατικών, παρακαλώ. Και πάμε να το ανοίξουμε. Βαρύ είναι. Πόσο είναι? Άντε, μισό κιλό σίγουρα. Από πού ανοίγει? Εδώ είναι η τιμή. Την τιμή θα σας πω μετά. Μην πέσετε από τις καρέκλες. Γι' αυτό σας είπα ότι το σκεφτόμουν πάρα πολύ καιρό, αν αξίζει, δεν αξίζει. Και δεν ξέρω αν αξίζει, έτσι. Γιατί δεν το έχω δοκιμάσει, ούτε έχω δει σε πολλούς να το κάνουν αυτό. Αλλά εντάξει, είπα εγώ, κάνω το ένα δωράκι for myself, στον εαυτό μου, έτσι. Γιατί δουλεύω πολύ και έχω δικαίωμα να έχω κάποια πράγματα. Λοιπόν, καλά, εντάξει, δεν το συζητώ. Το design είναι super. Κρύβω τα νύχια μου γιατί την άλλη εβδομάδα έχω μανικιούρ. Λοιπόν, καλά ξύλο είναι καταπληκτικό. Είναι η βάση. Λοιπόν, δεν κρύβει. Λοιπόν, καταλάβατε τι είναι αυτό. Αυτό είναι
Ο κόφτης, δεν το αγγίζω, είναι σαν το μαχαίρι, έτσι, όχι σαν, είναι διπλό μαχαίρι. Λοιπόν, κάνεις έτσι, κλακ, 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 δεν ξέρω κατά πόσο είναι λειτουργικό ή πρακτικό. Θα σας πω μόλις θα φτιάξω στο επόμενο βίντεο, αφού θα το δοκιμάσω και θα το δείτε μέσα στο βίντεο να το δουλεύω, θα σας πω αν άξιζε το κόπο ή δεν άξιζε το κόπο. Πάντως, το φινίρισμα είναι τέλειο. Όταν λέμε τέλειο, το ξύλο, εγώ θα διαβάσω τώρα, πρέπει να γράφουν τι ξύλο είναι, και η βάση επίσης, μισό λεπτό, ναι, ξύλο είναι, δεν είναι κοντραπλακία και τέτοια. Λοιπόν, και μπαίνει έτσι, εννοείται ότι θα μπει δίπλα στα μαχαίρια εκεί, θα το κάνω μόστρα ωραία. Λοιπόν, και μισό λεπτό να διαβάσω μήπως γράφει τι ξύλο είναι. Διπλό μαχαίρι στα αγγλικά γράφει βέβαια, δεν γράφει ελληνικά. Διπλό μαχαίρι, μετζαλούνε λέγεται, ιταλικό είναι. Τώρα θα το δούμε. Γερμανικό, made in Germany. Λοιπόν, για κάποιο λόγο δεν μας λέει τι ξύλο είναι. Ναι, είναι καθαρό ξύλο ακακίας. Ξύλο ακακίας, έτσι. Πάρα πολύ ωραίο, αυτό το χρώμα στο ξύλο μου αρέσει πάρα πολύ. Και αυτό είναι πάρα πολύ ελαφρύ και αυτό είναι πάρα πολύ βαρύ. Καλά, τέλειο. Και πάλι σας λέω ότι εγώ στο επόμενο βίντεο που θα σας φτιάξω, γιατί τώρα μου το φέρανε, στο επόμενο βίντεο που θα σας φτιάξω θα το δείτε στη δουλειά πώς θα το κάνω, πώς θα κόβω, γιατί αυτό που θα σας φτιάξω έχει ζαρζαβατικά, και θα σας πω αν εν τέλει άξιζε τον κόπο, γιατί δεν είναι φθηνό, αλλά δεν πήραμε και μία Lamborghini, ούτε καν Mercedes, ας πούμε. Λοιπόν, έχει 60 ευρώ. Έτσι. Λοιπόν, εντάξει, ούτε πολύ είναι, ούτε λίγο είναι, ούτε κάθε μέρα το αγοράζω. Λοιπόν, και εκτός των άλλων, αν θα θέλατε εσείς κάποιες από εσάς και τα λοιπά, ή το έχετε, γράψτε μου αν το έχετε, κάποια από εσάς, ή είχατε στο νου σας να αγοράσετε κάτι τέτοιο, οπότε θα σας κάνω δηλαδή την παρουσίαση μέσα στη δουλειά. Πολύ μου αρέσει το design, πολύ ωραίο. Τώρα θα τα φτιάξω εκεί και θα το βάλω όμορφα και αυτά. Με γεια μου, καλά μαγειρέματα όπως λέω εγώ πάντα. Λοιπόν, εμένα δεν ξανακύλησα, δεν θα το πω έτσι διότι δεν έκανα ξαναπυρετό, αλλά έχω βήχα πολύ, γαϊδουρίσιο και παραγωγικό, από που δεν μπορώ να καταλάβω, αυτό είναι... πρέπει να υπάρχει ένα μικρόβιο ή αυτή η μετάλλαξη, κάποια μετάλλαξη αυτής της γρίπης που είχα εγώ. Λοιπόν, και θα δούμε. Την άλλη εβδομάδα έχω συναυλία, πάλι στο προξενείο, αφιερωμένο στο ρώσικο ρομάντζο. Όποιος με παρακολουθεί στο Facebook, θα το δει στην αφίσα και μπορεί να μπει και να κάνει εγγραφή για να επισκεφθεί αυτό το λέμε πολιτιστικό και επιστημονικό κέντρο ρώσικο που είναι στο Χαλάνδρι, της ρωσικής πρεσβείας είναι αυτό. Εντάξει, έχω πάρα πολλούς καινούριους εγγεγραμμένους, μπορεί να αναρωτηθούν τι σχέση έχω εγώ με τη Ρωσία. Καταρχήν έχω γεννηθεί στην πρώην Σοβιετική Ένωση, σας το έχω ξαναπεί. Έχω σπουδάσει στη Μόσχα, έχω τελειώσει μουσική ακαδημία εκεί.
Λοιπόν, δεν είμαι Ρωσίδα, είμαι ποντιακής καταγωγής, αλλά όλοι μας είμαστε ρωσόφωνοι. Από την άποψη ότι τα σχολεία και τα πανεπιστήμια που έχουμε τελειώσει στη ρωσική γλώσσα. Ωστόσο, η μητρική γλώσσα είναι ποντιακά, ελληνικά κτλ. Και ούτω καθεξής. Και η μία γιαγιά μου ήταν Αρμένισσα, οπότε έχω και αρμένικες ρίζες, έχω και ελληνικές ρίζες. Λοιπόν, οπότε αν αναρωτιέστε τι σχέση εγώ έχω με την πρεσβεία, είναι αυτή, και θεωρώ ότι τη στιγμή που σπούδασα σε ένα από τα καλύτερα μουσικά πανεπιστήμια, μουσική ακαδημία του κόσμου, και δεν έχουμε πληρώσει λεφτά για αυτό το πράγμα, ήταν δωρεάν η εκπαίδευσή μας και τόσα χρόνια. Λοιπόν, χρωστάμε, δηλαδή καθαρά ηθικά, καθαρά πνευματικά, χρωστάμε σε αυτή τη χώρα πάρα πολλά. Και ότι μπορώ εγώ τώρα και σας μιλάω ελληνικά και ότι μπορώ εγώ τώρα και σας κάνω κάποια πράγματα, ακόμα και το κανάλι μου να ανοίξω κτλ. Εντάξει, δεν λέω ότι δεν υπάρχουν άξιοι άνθρωποι σε όλους τους χώρους, εννοείται ότι υπάρχουν, αλλά το ότι μπορώ εγώ να οργανώνω την ημέρα μου στην ηλικία που είμαι με τέτοιο τρόπο ώστε να προλαβαίνω, δεν έχω βγει σύνταξη ακόμα, έτσι έχω ακόμα χρονάκια, λοιπόν, να πηγαίνω στο οδείο, να έχω τους μαθητές μου, να έχω τα ιδιαίτερα μαθήματα στο σπίτι μου, να έχω τις εμφανίσεις μου ζωντανές, είτε live είναι αυτά, είτε συναυλίες είναι αυτές, να έχω το κανάλι το οποίο βγάζω 2 φορές την εβδομάδα βίντεο, που είναι κάθε Πέμπτη, μην ξεχνάμε, κάθε Πέμπτη στις 8 και κάθε την Κυριακή στις 8. Λοιπόν, λέει, δεν είναι τυχαίο αυτό, καθόλου τυχαίο δεν είναι, είναι η εκπαίδευση, είναι η, πώς να το πω τώρα, η discipline, πειθαρχία μου, η οποία οφείλεται βέβαια στο χώρο που μεγάλωσα, στο χώρο που μορφώθηκα. Είναι αυτό που λέω πολλές φορές στους μαθητές μου, γιατί έχω μαθητές μεγάλες ηλικίες, δηλαδή, όχι λέμε ενήλικους έχω, δεν έχω ανήλικους. Λοιπόν, και ρωτάω ας πούμε κάποιους μαθητές, λέω, εσύ που έχεις τελειώσει το πανεπιστήμιο, πόσα χρόνια είναι η σχολή σου? Ας πούμε, λέει 4 ή 5 αναλόγως. Και λέω, και σε πόσα χρόνια? Λέει, καλά, και 8 και 9 χρόνια. Σε εμάς δεν επιτρέπονταν αυτά. Πόσο είναι η σχολή? 4 χρόνια. Οι περισσότερες σχολές ήταν 5 χρόνια. Σε 5 χρόνια το μοναδικό περιθώριο που έχεις να ξαναδώσεις είναι αν στην εξεταστική την καλοκαιρινή δεν έδωσες κάποιο μάθημα, ένα περιθώριο να το ξαναδώσεις το Σεπτέμβρη. Και stop. Καταλάβατε. Λοιπόν, οπότε αυτό προϋποθέτει ότι ο άνθρωπος ο οποίος σπουδάζει και τα λοιπά πρέπει να έχει μια πειθαρχία, πρέπει να έχει δηλαδή έναν στόχο και αυτός ο στόχος πρέπει να πετυχαίνει. Λοιπόν, αυτό ήθελα να σας πω, να σας δείξω ξανά το καινούριο μου απέκτημα. Λοιπόν, είναι ένα μετζαλούνα διπλό μαχαίρι για ζαρζαβατικά. Λοιπόν, και σας αποχαιρετώ, αν φτάσετε μέχρι εδώ, ξέρετε, like, εγγραφή, και θα μοιράζετε το βίντεο με τους φίλους σας, και μην ξεχνάτε καμπανάκι και hype επίσης, και like και hype. Λοιπόν, πιστεύω ότι η σημερινή συνταγή θα σας αρέσει, είναι πολύ ενδιαφέρουσα και πολύ έτσι, γουτσικη. Λοιπόν, και να μου γράψετε τα σχόλιά σας και να μου γράψετε ξέχασα, την άποψή σας. Λοιπόν, σας αποχαιρετώ, να μου είστε καλά, γεια σας.